Απόψε το θέμα και το πρόσωπο είναι μπασκετικά. Ο coach που στέκει δίπλα μου στο στούντιο του 958 γεννήθηκε στην Άουσα το 1950, όπου και μεγάλωσε από το 1979 μέχρι το 2011. Διδάσκει στο ΤΕΦΑ του Αριστοτέλειου το μάθημα της καλαθοσφαίρισης. Το 1993 αναγορεύεται διδάκτορας φυσικής αγωγής από το Δημοκρίτιο. Για 14 χρόνια έδρασε μπασκετικά με τη φανέλα του Δημόκριτου Θεσσαλονίκης, από όπου πιθανώς τον έχουν μάθει μπασκετάνθρωποι. Και για άλλα 30 χρόνια υπήρξε προπονητής, από τα οποία τα 17 στις εθνικές ομάδες. Αποκορύφωμα η Εθνική Ομάδα Γυναικών, με την οποία έχει κατακτήσει την 7η θέση στους Ολυμπιακούς του 2004. Έχει και άλλες επιτυχίες στο ενεργητικό. Τώρα απόψε θα μας μιλήσει με αφορμή το πολύ πρόσφατο βιβλίο του στις εκδόσεις Σάλτο, τους φίλους και γείτονές μας στην Αγγελάκη στη Θεσσαλονίκη, μπάσκετμπολ στις αναπτυξιακές ηλικίες. Με την ευκαιρία, ευχαριστίες πολλές στην Έλσα Σάλτου. Γυρίζω όμως το κεφάλι μου και καλησπερίζω τον Γιώργο Τσίτσκαρη. Γεια σου Γιώργο, καλώς όρισες. Καλώς ήρθες στο ράδιο, καλώς βρισκόμαστε στην εκπομπή. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ που ήρθες. Πότε βγήκε το μπάσκετμπολ στις αναπτυξιακές ηλικίες? Ένα ερώτημα αυτό. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Τον φετινό Μάρτιο. Το φετινό Μάρτιο. Πόσο χρονικό διάστημα σας πήρε, γιατί έχεις συνεργάτη τον Νίκο Τούφα, μέχρι να το τελειώσετε? Ναι, έχω έναν πολύ καλό και φέρελπη προπονητή και ξεκινήσαμε το Γενάρη του 2021 μετά από μια προτροπή της κυρίας Σάλτο και είπαμε να δώσουμε κάτι καινούργιο στους προπονητές που ασχολούνται με τις αναπτυξιακές ηλικίες. Θα έρθεις λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο, αν και ακούγεσαι καλά, τώρα θα ακούγεσαι ακόμα πιο καλά. Γενάρη του 2021, αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, έτσι? Ήταν η πανδημία, η οποία ναι. Μας έδωσε τουλάχιστον και εμάς μια ευκαιρία να κάνουμε κάτι. Με τι σκοπό ξεκινήσατε να γράφετε το βιβλίο αυτό, Γιώργο? Το βασικότερο είναι ότι διαπίστωσα ότι παρότι το μπάσκετ είναι πάρα πολύ δεδομένο στον ελληνικό χώρο, η βιβλιογραφία του δεν είναι ανάλογα δεδομένη. Και είπα να βγάλω κάτι το οποίο να βοηθήσει τους νέους προπονητές. Εγώ θυμάμαι στην εποχή μου όταν έπαιζα μπάσκετ εγώ, χρόνια πολλά πριν, όχι τόσα χρόνια όσο εσύ, τα συγγράμματα ήταν κυρίως εισαγόμενα, αμερικανικά, έτσι δεν είναι? Ναι, όταν εγώ ξεκίνησα την προπονητική μου σταδιοδρομία το 1979, τότε υπήρχε 1 ή 2 αμερικάνικα βιβλία, τα οποία τα έπαιρνε ο ένας από τον άλλο, τα αυτοτυπούσαμε και έτσι δημιουργούσαμε μια γνώση για εμάς. Πώς θα φαίνεται τώρα αυτό στα νέα παιδιά? Θα λένε μας κοροϊδεύουν, αλλά έτσι ήταν. Αυτό το έλεγα κατά κόρον στους φοιτητές μου, οι οποίοι δεν πίστευαν αυτά τα οποία τους έλεγα, αλλά δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Δείχνω με την ευκαιρία το βιβλίο και στην κάμερα που μας τριμάρει και με εικόνα ζωντανά και βιντεϊκά από το στούντιο μέσω του link studio958.gr, χάρη στο συνάδελφο Δημήτρη Μαλακάση. Έλα Έλσα, να έρθει και η Έλσα Σάλτο στο στούντιο για να μας βγάλει φωτογραφίες. Τι περιέχει το βιβλίο? Θα μας ξεναγήσεις στις σελίδες του? Ναι. Οι πρώτες 40-45 σελίδες είναι να δώσουμε στους προπονητές κάποια στοιχεία όσον αφορά για τον προγραμματισμό, τι πρέπει να κάνουν στις ηλικίες αυτές και επίσης κάποιους πίνακες οι οποίοι θα βοηθήσουν πάρα πολύ ανάλογα με την ηλικία με την οποία ασχολούνται, θα τους βοηθήσουν πάρα πολύ στο πώς να προγραμματίσουν την προπόνησή τους. Αυτά στο αρχικό μέρος του βιβλίου μετά? Ναι, μετά είναι άλλες περίπου 250 σελίδες οι οποίες περιέχουν 279 ασκήσεις οι οποίες βοηθούνται πάρα πολύ με 304 σχήματα. Και ό,τι πάρει τώρα η κάμερα, ναι, θα πάρουμε μια μικρή ιδέα, κάτι είναι και αυτό. Την κάθε άσκηση βέβαια την αναλύουμε με τους ίδιους τρόπους όλες τις ασκήσεις. Δηλαδή ποιος είναι ο σκοπός της άσκησης, τι εξοπλισμό χρειαζόμαστε για να την κάνουμε, πόσοι αθλητές πρέπει να λάβουμε, ποια είναι η διαδικασία, τι παραλλαγές μπορεί να υπάρχουν σε αυτή την άσκηση, τα προπονητικά σημεία που πρέπει να προσέξουμε και επίσης η κάθε άσκηση για ποια ηλικιακή κατηγορία μπορεί να προσαρμοστεί. Ενδεχομένως και πόσες επαναλήψεις θα κάνουμε από την άσκηση αυτή. Ναι, βέβαια.
Εξελίσσεται, Γιώργο, το μπάσκετ στις λεγόμενες αναπτυξιακές ηλικίες στην Ελλάδα? Θέλω να πω, έχουμε πρόοδο σε αυτές τις ευαίσθητες αλλά πολλά υποσχόμενες ηλικίες στον τόπο μας. Ναι, έχουμε πρόοδο. Σήμερα υπάρχουν προπονητές οι οποίοι ασχολούνται με αυτές τις ηλικίες. Πιστεύω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε ακόμα περισσότερους προπονητές που να ασχολούνται μόνο με αυτές τις ηλικίες. Δεν χρειάζεται ο προπονητής να προχωράει στην επόμενη κατηγορία και έτσι θα δημιουργήσουμε εξειδικευμένους προπονητές για αυτές τις ηλικίες. Ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες γενικά της προπονητικής αγωγής και ειδικότερα της μπασκετικής προπονητικής στις αναπτυξιακές ηλικίες? Αλλά πρώτα απ' όλα δεν έχουμε πει, από δική μου παράληψη, ποιες ηλικίες ορίζουμε ως αναπτυξιακές. Οι ηλικίες που ορίζουμε ως αναπτυξιακές είναι από τα 6 μέχρι τα 18 χρόνια και τις έχουμε χωρίσει. Από τα 6 μέχρι τα 11 είναι οι λεγόμενες ακαδημίες που πηγαίνουν τα παιδιά για να γνωρίσουν το άθλημα, να δουν αν τους αρέσει ή όχι και να γνωρίσουν ορισμένες δεξιότητες. Η επόμενη ηλικία είναι το 11-12 που είναι το μίνι και είναι η πρώτη ηλικία που αρχίζει να αγωνίζεται το παιδί σε συνθήκες μίνι πρωταθλήματος, ας πούμε. Η επόμενη που είναι το 11-12 χρονών, το 12-13 χρονών. Το 14 χρονών είναι το προπαιδικό, είναι μια ηλικία πριν μπει το παιδί, ας πούμε, στην κανονική αγωνιστική διαδικασία, και το 15-16 είναι το παιδικό και το 17-18 είναι το εφηβικό. Είναι η ηλικία στην οποία οι παίκτες μπορούν να παίξουν και στο εφηβικό και στο αντρικό. Υπάρχουν παιδες που παίζουν σε αντρικό? Επιτρέπεται πρώτα απ' όλα? Επιτρέπεται. Υπάρχουν παιδες που παίζουν σε αντρικές ομάδες? Υπάρχουν. Προφανώς έφηβοι θα υπάρχουν, αλλά σίγουρα. Ναι, σίγουρα. Με χρόνο συμμετοχής, θέλω να πω. Όχι. Μπορεί να παίξει και όλο το Μπορεί να παίξει και όλο το μάτς. Δεν έχει περιορισμούς σε αυτό. Όχι, δεν λέω αν υπάρχουν περιορισμοί, αλλά αν συμβαίνει τώρα στην Ελλάδα αυτό. Ναι, δεν πρέπει να τους αφήνουμε να παίξουν όλο το παιχνίδι, γιατί δεν έχουν την ανάλογη φυσική ικανότητα για να μπορέσουν να τα παίξουν. Και ποιες είναι λοιπόν, γιατί από εκεί ξεκινήσαμε, οι ιδιαιτερότητες της προπονητικής γενικά και ειδικότερα ας εστιάσουμε στην μπασκετική προπονητική, στις αναπτυξιακές ηλικίες όπως τις περιέγραψε λίγο πριν? Ναι, στις ηλικίες αυτές το παιδί πρέπει από την πιο μικρή μέχρι την πιο μεγάλη ηλικία θα πρέπει να μοιηθεί στο άθλημα. Θα πρέπει να μάθει καλά τις τεχνικές δεξιότητες. Είναι η κατάλληλη ηλικία να μάθει αυτές τις τεχνικές δεξιότητες, ώστε να τις κάνει σωστά όταν μεγαλώσει. Και σε αυτό θα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ οι προπονητές οι οποίοι ασχολούνται με αυτές τις ηλικίες. Άρα λοιπόν εστιάζουμε στην τεχνική και όχι στη φυσική κατάσταση. Κυρίως στην τεχνική σε αυτές τις ηλικίες. Η φυσική κατάσταση μπορεί να βοηθηθεί όσον αφορά, ανάλογα με την ηλικία πάντα βέβαια, την ευληγησία, την ταχύτητα που μπορούμε να την αναπτύξουμε, και όσο περνάει ο καιρός να πάμε στην αντοχή και στη δύναμη. Θα είστε ευχαριστημένος και θυμίζω στους ακροατές και φίλοι ότι είμαστε στο 958 της ΕΡΤ3 και ο χρόνος τρέχει γρήγορα. Συζητάμε με τον Γιώργο Τσίτσκαρη, προπονητή μπάσκετ, με αφορμή το βιβλίο του στις εκδόσεις Σάλτο, Basketball, αυτό εδώ, studio958.art.gr, στις αναπτυξιακές ηλικίες. Πρώτη έκδοση Μάρτιος 2022. Θα είστε ευχαριστημένοι αν το βιβλίο αυτό πετύχει τι, Γιώργο? Να βοηθήσει τους προπονητές να εφαρμόσουν όσο γίνεται καλύτερα αυτά τα οποία εμείς προσπαθούμε να τους δώσουμε. Ερωτήματα έχετε από προπονητές ως αυτή τη στιγμή? Προσωπικά όχι, δεν φτάσαμε ακόμα στο σημείο, είναι 2 μήνες που κυκλοφορεί το βιβλίο, δεν έχουμε ακόμη επικοινωνία με προπονητές για να δούμε αν υπάρχουν κάτι το οποίο θέλουν να μάθουν επιπλέον. Έχουμε ταλέντα στην Ελλάδα και δεν θέλω να μιλήσουμε τόσο αφηρημένα. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε κάπως με νούμερα. Τι ποσοστό από τα παιδιά που ασχολούνται στις αναπτυξιακές ηλικίες με τον μπάσκετ στην Ελλάδα θεωρείται ταλέντο? Ταλέντα υπάρχουν πάρα πολλά. Απόδειξη ότι οι εθνικές μας ομάδες από τις πιο μικρές αγωνιστικές κατηγορίες, δηλαδή από την εθνική παιδών, την εθνική εφήβων, την εθνική κάτω από 20 χρονών και από την εθνική ανδρών, έχουν πολύ καλές παρουσιάσεις στον ευρωπαϊκό και στον παγκόσμιο χώρο. Άρα ταλέντα υπάρχουν. Το πρόβλημα είναι πώς εμείς θα τα αναπτύξουμε αυτά τα ταλέντα. Μπορούμε να τα καλλιεργήσουμε, τα καλλιεργούμε τα ταλέντα αυτά? Ναι, υπάρχουν σήμερα προπονητές οι οποίοι όντως, ας πούμε,
βάζουν πάρα πολλή δουλειά πάνω σε αυτό και έχουμε αρκετά καλά αποτελέσματα. Άρα λοιπόν από τους Έλληνες παίχτες των πρώτων κατηγοριών, των μεγάλων κατηγοριών, τους γνωστούς παίχτες, τα συνηθισμένα ονόματα, αυτό που βλέπει ο πολλής κόσμος, υπάρχουν παιδιά που ξεκίνησαν από τις αναπτυξιακές ηλικίες και φτάσαν... Όλα από εκεί ξεκίνησαν. Όλα τα παιδιά από εκεί ξεκίνησαν. Η Ομοσπονδία του Μπάσκετ το 1982 ξεκίνησε ένα πρόγραμμα, το αναπτυξιακό, το λεγόμενο αναπτυξιακό πρόγραμμα, το οποίο δούλεψε πάρα πολύ καλά. Δεν ήταν το αποτέλεσμα το 87 αυτό το αναπτυξιακό πρόγραμμα, αλλά τα αποτελέσματα των μετέπειτα εμφανίσεων όλων των εθνικών ομάδων ήταν αποτέλεσμα αυτού του αναπτυξιακού προγράμματος. Δυστυχώς στην πορεία, δεν μπορώ να πω για ποιους λόγους, εγώ δούλεψα εκεί μέχρι το 2004, δεν δούλεψε το ίδιο καλά όπως δούλευε στα πρώτα χρόνια, τη δεκαετία του 80 και τις αρχές της δεκαετίας του 90. Να μιλήσουμε όμως και για την ανάποδη κατεύθυνση, να πάρουμε την άλλη όψη του νομίσματος. Εκτός από μερικά τρανταχτά ονόματα Ελλήνων προπονητών, με κάθε ειλικρίνεια, οι Έλληνες προπονητές ενημερώνονται συνεχώς. 1. Έχουν παιδαγωγική επάρκεια, γιατί χρειάζεται και αυτό. 2. Διαβάζουν, έχουν διάθεση για προσφορά, γιατί αυτό, άμα δεν το κάνεις με μεράκι, δεν θα το πετύχεις. Η εμπειρία μου πολλά χρόνια στον ευρωπαϊκό χώρο και στον παγκόσμιο χώρο με τις εθνικές ομάδες, με διάφορες εθνικές ομάδες, είναι ότι οι προπονητές οι Έλληνες είναι πάρα πολύ καλοί. Ενημερώνονται πάρα πολύ. Είναι πολύ έξυπνοι. Το μπάσκετ ταιριάζει πάρα πολύ στη φυσιογνωμία του Έλληνα και αθλητή και προπονητή. Και η απόδειξη είναι ότι σήμερα υπάρχουν πάρα πολλοί προπονητές οι οποίοι δουλεύουν και σε ομάδες και σε εθνικές ομάδες άλλων χωρών. Άρα το ελληνικό το μπάσκετ, μάλλον οι Έλληνες προπονητές είναι πολύ καταξιωμένοι στον παγκόσμιο χώρο. Δηλαδή το μόνο που δεν έχουν πετύχει μέχρι τώρα κάποιος Έλληνας προπονητής είναι να δουλέψει στο NBA. Σε όλες τις άλλες τις χώρες έχει δουλέψει. Δηλαδή στη Ρωσία, στην Τουρκία, στην Ισπανία, στην Ιταλία, παντού υπάρχουν Έλληνες προπονητές. Και δεν μιλάω για την Ασία που το μπάσκετ δεν είναι τόσο ανεβασμένο, αλλά εκεί πέρα σε πάρα πολλές χώρες υπάρχουν Έλληνες προπονητές. Και αν εστιάσουμε στις αναπτυξιακές ηλικίες, με όλες τις ιδιαιτερότητες τις οποίες έχεις πριν αναλύσει εσύ, εκεί τι γίνεται, το προπονητικό μας υλικό πώς είναι? Εκεί, είπες, θυμάμαι χαρακτηριστικά και θα παρακολουθώ με προσοχή, ότι ίσως χρειάζεται να έχουμε προπονητές εξειδικευμένους στις αναπτυξιακές. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, το οποίο δεν το έκανε η Ομοσπονδία πράξη. Δηλαδή να δημιουργήσει προπονητές για τις αναπτυξιακές ηλικίες και να επιβάλλει, μέσα σε εισαγωγικά να επιβάλλει, στα σωματεία να χρησιμοποιήσουν αυτούς τους προπονητές μόνο για τις αναπτυξιακές ηλικίες. Διότι υπάρχει μία ιδιαιτερότητα. Ο προπονητής που δουλεύει σε αυτές τις ηλικίες πρέπει να ξέρει το πώς θα συμπεριφερθεί. Πρέπει να ξέρει το πώς θα δουλέψει με αυτά τα παιδιά. Μπορούσε η Ομοσπονδία, η πολιτεία, να χρηματοδοτήσει τους συλλόγους να χρησιμοποιήσουν αυτούς τους προπονητές για αυτές τις ηλικίες. Όχι ο κάθε προπονητής, όπως και εγώ. Και εγώ, για να είμαστε τίμοι, όταν ήμουν νεαρός προπονητής, ήθελα και εγώ να ξεκινήσω από μια ηλικία και να πάω λίγο στην παραπάνω, γιατί εκεί θα φανόμουν, εκεί θα ίσως κέρδιζα περισσότερα χρήματα. Αν αυτό το δέλεαρ υπάρχει, νομίζω πολλοί προπονητές θα μείνουν σε αυτές τις ηλικίες, γιατί είναι πάρα πολύ καλό να δημιουργούν. Έχουμε 8 λεπτά, 7 λεπτά ακόμα και στο λέω αυτό για να έχουμε το νου μας και οι δυο στο να μην πλατιάζουμε. Όχι, δεν πλατιάζεις καθόλου, για να έχουμε το νου μας και οι δύο πώς θα πάει η ροή της συζήτησης. Γίνεται πολύ... Είναι ένα θέμα που σίγουρα οι άνθρωποι που ειδικεύονται στο μπάσκετ και μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή έχει περάσει σίγουρα από το μυαλό τους. Γίνεται πολλής λόγος τα τελευταία χρόνια, Γιώργο Τσίτσκαρη, για τον ρόλο των μάνατζερ. Αλλά και των γονέων των παιδιών που παίζουν μπάσκετ. Τι θα έχεις να σχολιάσεις? Είναι μια πληγή. Όλοι αυτό λένε, Γιώργο. Είναι μια πληγή. Μα όλοι αυτό λένε. Οι managers είναι μια πληγή. Διότι δεν μπορεί ένα παιδί 13 χρονών, 12 χρονών, 11 χρονών, 14 χρονών να το πλησιάζει ένας manager, να το δελεάζει, ο γονιός να ενδίδει σε αυτόν τον δελεασμό και να γίνεται πελάτης αυτού του manager. Ακόμα δεν έχει κάνει τίποτα το παιδί. Γιατί να μπει στον manager? Και αυτό που κυκλοφορεί ευρέως είναι ότι
κάνουν μεγάλο επηρεασμό ακόμα και στις μεγάλες ομάδες. Δηλαδή ο μάνατζερ κανονίζει τους προέδρους, το ένα το άλλο. Και αυτό είναι, νομίζω, το μεγαλύτερο έγκλημα που υπάρχει. Πρέπει να απαγορευτεί να ασχολούνται με τα μικρά παιδιά οι μάνατζερς. Και επίσης οι γονείς που λένε ότι τα ξέρουν όλα. Εγώ ξέρω το μπάσκετ. Δεν ξέρω όμως τι είναι η ιατρική, δεν ξέρω τι είναι νομική, δεν ξέρω τίποτα άλλο. Γιατί να έχω άποψη για αυτά τα πράγματα? Πάω στο γήπεδο και ακούω τους όλους να λένε «Να, ο προπονητής δεν έκανε αλλαγή, να, ο προπονητής δεν έκανε εκείνο». Ο προπονητής ξέρει πότε θα κάνει αλλαγή, πότε θα κάνει time out, το ξέρει ο προπονητής. Έχει και τους συνεργάτες του, τα ξέρει αυτά. Είναι δυνατόν, ας πούμε, η κερκίδα να κανονίζει πότε θα κάνει time out ο προπονητής? Είσαι από τους προπονητές που ακούν τους αθλητές τους, αν ακούν, δηλαδή ακούν αυτά που τους λένε. Και αν είσαι ακόμα πιο πέρα, αν είσαι από τους προπονητές που κάποιες στιγμές τυχαίνει να υιοθετείς και την άποψη ορισμένων από αυτών των αθλητών σου. Εξαπανέκαθεν είχα ανοιχτό τα αυτιά μου, φιλτράριζα αυτά τα οποία άκουγα, είτε από τους αθλητές, είτε από τους φοιτητές μου επί 30 χρόνια στο ΤΕΦΑ, είτε από τους συνεργάτες μου πολύ περισσότερο. Φιλτράριζα όμως αυτά που άκουγα και ανάλογα τα έβαζα σε εφαρμογή ή όχι. Δεν είναι όλα σωστά αυτά τα οποία λένε, αλλά δεν είναι και όλα λάθος. Άρα λάθος μας είναι να λέμε, επειδή του είπε παίκτης να μην το κάνουμε. Μπορεί να το κάνουμε. Πρέπει να το κάνουμε. Αν νομίσουμε εκείνη τη στιγμή ότι είναι σωστό. Ξαναρχόμαστε στο βιβλίο. Αλλά πριν πάμε στο βιβλίο, στα γρήγορα, μια που είμαστε στους προπονητές, θέλω να μου πεις ποιους προπονητές σου θυμάσαι και γιατί, και όχι μόνο με θετικές. Εμείς μιλάμε ανοιχτά, δεν μου αρέσει να κρυβόμαστε. Αν έχεις κάνει ορισμένες άσχημες αναμνήσεις από αυτούς. Ήταν και δύσκολα. Άλλα χρόνια τότε. Ναι, άλλα χρόνια. Εγώ ήμουν τυχερός. Ο πρώτος μου προπονητής όταν κατέβηκα από την Άουσα στη Θεσσαλονίκη ήταν ο Θόδωρος Ορδόπουλος. Και ήμουν πάρα πολύ τυχερός που τον είχα το Θόδωρο προπονητή, γιατί μου έδωσε πάρα πολλά καλά στοιχεία. Είχα και άλλους προπονητές. Αυτό το οποίο θεωρώ εγώ που έκανα έξυπνα όλα τα χρόνια, τα 14 χρόνια που αγωνίστηκα σαν αθλητής, ήταν ότι άκουγα τους προπονητές, κάποια πράγματα που νόμιζα εγώ ότι ήταν σωστά τα υιοθετούσα και κάποια τα απέρριπτα. Και έτσι έφτανα σε ένα σημείο όταν έγινα και εγώ προπονητής, κάποια από αυτά να τα κάνω και κάποια να μην τα κάνω. Και τελευταία ερώτηση είναι η εξής, να ξανάρθουμε στο βιβλίο. Αφού μας πεις πόσα βιβλία έχεις γράψει και αν είναι ένας διαφορετικός και συναρπαστικός κόσμος στο φάσμα της συγγραφής, 30 δεύτερα αυτό. Αυτό είναι το 14ο. Όλα τα βιβλία τα έγραψα με κάποιους συναδέλφους ή συνεργάτες. Το τελευταίο το έγραψα με τον Νίκο τον Ντούφα, ο οποίος, ας πούμε, τον είχα συνεργάτη μερικά χρόνια στις εθνικές ομάδες και είχα πολύ καλή άποψη για αυτόν. Και όλα τα άλλα τα βιβλία τα έγραψα με κάποιους άλλους συναδέλφους. Αλλά εγώ ήμουν αυτός ο οποίος τα επιμελούμουν. Εγώ σε βλέπω δεν έχεις κανένα πρόβλημα στο λόγο, οπότε να μην το συζητήσουμε περαιτέρω. Έτσι θα είσαι και στο γραπτό. Να πω ένα τελευταίο. Βεβαίως. Ότι είμαι ο προπονητής που έκανα το μοναδικό DVD στα ελληνικά. Με μπάσκετ. Με μπάσκετ. Υπάρχουν από Αμερικανούς προπονητές, αλλά από Έλληνες προπονητές είναι το μοναδικό και στα ελληνικά. Και τελευταίο, 15 δεύτερα, 20 δεύτερα, πιστεύεις ότι υπάρχει κοινό που θα αγκαλιάσει, και όταν λέμε αγκαλιάσει εννοώ έμπρακτα, θα αγοράσει το βιβλίο? Δεν μπορώ να σου πω. Υπάρχει κοινό, αλλά δεν ξέρω αν υπάρχει η δυνατότητα, πρώτον η οικονομική, γιατί είμαστε και σε δύσκολα χρόνια, και δεύτερον ο καθένας αποφασίζει τι θα κάνει. Καλό τάξιδο το μπασκετμπολ στις αναψυξιακές ηλικίες. Και να είμαστε καιροί να τα ξαναπούμε την αφορμή ενός καινούργιου βιβλίου, Γιώργο. Σε ευχαριστώ που ήρθες στο στούντιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Μας συνδέουν, θέλω να πω, και στον αέρα και κοινές φιλίες, δεν έχει σημασία τώρα τα ονόματα. Σαββίδης Κονσόλα, Γιώργος Τσίτσκαρης στο ένα μικρόφωνο, με αφορμή το μπάσκετμπολ στις αναπτυξιακές ηλικίες, εκδόσεις Άλτο. Τα υπόλοιπα τα κάνω ο Σιμαντήρας. Καληνύχτα. Καληνύχτα, ευχαριστώ πολύ.